Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Ένα από τα πολλά ερωτήματα που έχει κάποιος νεοεισερχόμενος στο χώρο της αγωνιστικής ιστιοπλοείας είναι για το βάρος του πληρώματος και πώς πρέπει να είναι η σωστή κατανομή του στο σκάφος. Η σωστή κατανομή βάρους σε ένα σκάφος έχει ως αποτέλεσμα το σκάφος να αναπτύσσει περισσότερη ταχύτητα και να έχει ελαφρύτερο τιμόνι, μιας και η σωστή κατανομή του βάρους αλλάζει και την αλληλεπίδραση μεταξύ κέντρου ιστιοφορίας και πλαγίας αντίστασης του σκάφους. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά και να δούμε την απλή και κατανοητή περιγραφή που δίνει ο Θανάσης Μπαξεβάνης στο βιβλίο του «Σωστά και γρήγορα, οδηγός αγωνιστικής ιστιοπλοείας». Καλώς ήρθατε. Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ αν είναι η πρώτη σας φορά που βρίσκεστε στο κανάλι. Είμαι ο Αργύρης, εκπαιδευτής και προπονητής ιστιοπλοείας. Αν σας αρέσει η ιστιοπλοεία, καθώς και η δουλειά που κάνω, μπορείτε τώρα να δηλώσετε ότι σας αρέσει το βίντεο, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας το κόκκινο κουτάκι που θα βρείτε κάτω από το βίντεο, αλλά και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Όσοι θέλουν να έρθουν σε επαφή μαζί μου και να ρωτήσετε κάτι ή και να προτείνετε κάτι, μπορείτε να το κάνετε μέσω των social media του καναλιού. Link θα βρείτε στην περιγραφή, όπου εκεί επίσης μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για τις πηγές που χρησιμοποιώ, αλλά και τους τρόπους που μπορείτε να στηρίξετε την προσπάθεια που γίνεται στο κανάλι Cyprus Sailing TV. Στις ελαφριές εντάσεις αέρα διατηρήστε το βάρος του πληρώματος μπροστά, ώστε να κρατηθεί η πρίμνη έξω από το νερό και να ελαττώσετε την επιφάνεια τριβής. Καθώς αυξάνεται η δύναμη του αέρα, το βάρος θα πρέπει να μετατοπιστεί προς τα πίσω, ώστε να μην βυθίζεται η πλώρη. Αν βουτάει η πλώρη και ταυτόχρονα έχετε και μπατάρισμα, μετακινήστε το πλήρωμα πίσω και σοφράνω. Σε πολύ χαμηλή ένταση προβείτε σε οποιαδήποτε ενέργεια προκειμένου να κρατήσετε το σκάφος σε κίνηση. Μην μετακινήστε άσκοπα και τοποθετήστε τους μη απαραίτητους για το αρμένισμα στο εσωτερικό του σκάφους κοντά στο κατάρτι. Η ταχύτητα είναι ο μοναδικός σας φίλος. Σε κάθε συνδυασμό έντασης αέρα και πλεύσης, η μετακίνηση του βάρους του πληρώματος είναι καθοριστική για την επίδοση. Η κίνηση είναι συνεχής, με προσοχή και μεθοδικότητα που δουλεύετε στην προπόνηση. Σε κάθε περίπτωση, τα μέλη του πληρώματος δεν πρέπει να κάθονται διασπαρμένα στο σκάφος. Αντίθετα, θα πρέπει το πλήρωμα να κινείται από τους μπροστινούς ως τους πίσω πάνω σε ένα άξονα παράλληλο ως προς τον διαμήκη άξονα του σκάφους και όσο γίνεται πιο κοντά ο ένας στον άλλο. Στις βαθιές γωνίες με μπαλόνι σε δυνατό αέρα όπου το σκάφος έχει την τάση να καρφώσει, στείλτε άτομα να σταθούν στην πρίμνη του σκάφους ώστε να το σταθεροποιήσουν. Όταν μέλος του πληρώματος φεύγει από τη θέση του για κάποια δουλειά, οι υπόλοιποι μετακινούνται ταυτόχρονα για να καλύψουν τις αλλαγές που επιφέρει αυτή η κίνηση. Σε χαμηλές εντάσεις είναι πιο αποτελεσματικό οι μετακινήσεις στις χαμηλές αυξομοιώσεις της έντασης στο αέρα να γίνονται από ελαφριά άτομα και οι πιο βαριοί να μην μετακινούνται. Όταν κρεμαστείτε στα ρέλια σε δυνατό αέρα, φροντίστε να βγείτε όσο πιο σοφράνο γίνεται. Για κάθε 10 εκατοστά μετακίνησης πιο σοφράνο ενός αριθμού 7 με 8 ατόμων, κερδίζετε περίπου σε κιλά ένα παραπάνω άτομο στα ρέλια. Και το αντίθετο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.